Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Άτικα και αυτή είναι η τίτλη των σημαντικότερων ειδήσεων της ημέρας. Με εφαλτήριο τους 70.000 ψηφοφόρους και το θετικό κλίμα που δημιουργήθηκε από τη χθεσινή εκλογή, ο ΣΥΡΙΖΑ αντιμετωπίζει τις προκλήσεις της επόμενης μέρας. Επικοινωνία φάμελου με Μητσοτάκη, Ανδρουλάκη, Τσίπρα. Γενναία χαρακτηρίζει τη στάση του Παύλου Πολάκη, ο νέος πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Επιστροφή στην πόλωση μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ. Νέα επίθεση εξαπέλυσε ο Πρωθυπουργός από το Υπουργικό Συμβούλιο κατά του Νίκου Ανδρουλάκη. Κατηγόρησε το ΠΑΣΟΚ για λαϊκισμό. Η απάντηση Ανδρουλάκη για το κοστολογημένο πρόγραμμα του κόμματος της αξιωματικής πλέον αντιπολίτευσης. Παγκόσμια ημέρα εξάλειψης της βίας κατά των γυναικών και τα περιστατικά που καταγράφονται αυξάνονται. Τρομάζει ο αριθμός των συλλήψεων, εκδηλώσεις στο κέντρο της Αθήνας, απευθεία σύνδεση και ένα αφιέρωμα των ειδήσεων του Άτικα. Έτοιμοι να ανακοινώσουν εκεχηρία 60 ημερών Ισραήλ-Χεσμολάχ σύμφωνα με διαρροές. Διεθνής εποπτεία και ρόλος για ΗΠΑ Γαλλία στην επιτήρηση της συμφωνίας. Συμβούλιο Ασφαλείας συγκαλεί αύριο ο Νετανιάχου. Κλιμακώνουν τις επιθέσεις οι αντιμαχόμενες πλευρές. Νέα σελίδα γυρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ μετά από την εκλογή του Σωκράτη Φάμελου στην ηγεσία του κόμματος. Η μεγάλη συμμετοχή των πολιτών και η εικόνα ενότητας των 4 υποψηφίων κατά την προεκλογική περίοδο έχει δημιουργήσει κλίμα θετικών προσδοκιών στην Κουμουνδούρου. Στις πρώτες δηλώσεις μετά την εκλογή του, ο κύριος Φάμελος υπογράμμισε ότι η σύνθεση και η ενότητα θα είναι το βασικό χαρακτηριστικό του ΣΥΡΙΖΑ, ενώ χαρακτήρισε γενναία τη στάση του Παύλου Πολάκη, ο οποίος, αν και συγκέντρωσε ποσοστό 43,57%, αποσύρθηκε από τον δεύτερο γύρο. Θα είμαι στρατιώτης της παράταξης προκειμένου να μπορέσουμε να ανοίξουμε έναν άλλο δρόμο για την κοινωνία, δήλωσε από την πλευρά του ο Παύλος Πολάκης. Κλίμα θετικών προσδοκιών επικρατεί μετά από πολύ καιρό στον ΣΥΡΙΖΑ εξαιτίας της συμμετοχής 70.000 πολιτών στη χθεσινή διαδικασία εκλογής Προέδρου, αλλά και της εικόνας ενότητας μεταξύ των 4 υποψηφίων. Ο Σωκράτης Φάμελος επικράτησε με 49,36% και αναδείχθηκε στην Προεδρία της Κουμουνδούρου, καθώς ο Παύλος Πολάκης, μολονότι έλαβε το διόλευ καταφρόνητο ποσοστό του 43,57%, αποσύρθηκε από τον δεύτερο γύρο. Ξέρετε ότι το σύνθημά μας πια, γιατί αυτή η πορεία δεν είναι ατομική, είναι ότι επιστρέφουμε στο μαζί. Και βλέπετε δίπλα μου το μαζί που μας ενώνει. Το μαζί που θα δώσει και αντίπαλο στον κύριο Μητσοτάκη. Το μαζί που θα είναι και ο καταλύτης μεγάλων συμμαχιών και μεγάλων συνεργασιών, γιατί η προκοπή πρέπει να επιστρέψει σε αυτόν τον κόσμο. Μαζί με τη δικαιοσύνη, την τιμιότητα και την ελπίδα. Θα είμαι στρατιώτης της παράταξης προκειμένου να μπορέσουμε να ανοίξουμε ένα άλλο δρόμο για την κοινωνία, για μας και τα παιδιά μας. Γιατί δεν διεκδικείτε στο δεύτερο γύρο? Γιατί δεν θέλω να ταλαιπωρήσω τον κόσμο του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κόσμος αποφάσισε. Αυτά τα οποία λέω εγώ δεν είναι πλειοψηφικά, αλλά είναι ο μισός ΣΥΡΙΖΑ πρακτικά. Θεωρώ ότι η ισχύς είναι εν τη ενώση. Δεν χρειαζόμαστε άλλο διχασμό. Στο ίδιο μήκος κύματος κινήθηκαν στις δηλώσεις τους και οι Νικόλας Φαραντούρης και Απόστολος Γλέτσος, οι οποίοι συγκέντρωσαν αντίστοιχα 5,08% και 1,99%. Θέλω να ευχαριστήσω τα χιλιάδες μέλη και φίλους του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία που έσπευσαν σήμερα στις κάλπες και διέψευσαν όσους ισχυρίζονταν ή είχαν προεξοφλήσει το τέλος του κόμματός μας. Είναι ένα ηχηρό μήνυμα για φυγή προς τα μπρος, το οποίο πρέπει να το πάρουμε όλοι και πρέπει να εργαστούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Η μπάλα είναι στο κόμμα, η μπάλα είναι στον πρόεδρο και πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα, πάρα πολλά πράγματα. Ενωμένοι, σοβαροί, την επόμενη μέρα να δείξουμε ότι καταλάβαμε τα λάθη μας, διδαχτήκαμε από αυτά και να προχωρήσουμε μπροστά. Η ευκαιρία ράκαμψης του ΣΥΡΙΖΑ τονίστηκε και από άλλα κορυφαία στελέχη του κόμματος. Έδωσε την απάντηση ο κόσμος στα μέλη μας, οι φίλοι, οι ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ. Η μεγάλη συμμετοχή είναι η καλύτερη απάντηση σε όσους πρόλαβαν, σε όσους προειδέαζαν για το τέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Η ουσία είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι εδώ, είναι δυνατός και δυνατότερος από πριν
και ίσως και με λιγότερα βαρύδια στην πλάτη του. Θέλω να πω και στους συντρόφους και στις συντρόφισσες βουλευτές που ενδεχομένως αφήνουν γύρω από την προσωπική του στάση να κυκλοφορούν διάφορα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια εντολή της βάσης και όποιος κινηθεί δεν κινείται απέναντι στη βούληση της Κεντρικής Επιτροπής, δεν κινείται απέναντι καν στη βούληση του συνεδρίου που και αυτό εξελέγει από τη βάση, κινείται απέναντι στην εντολή, τη λαϊκή, την αριστερή, την προοδευτική που έδωσαν εχτες το βράδυ 70.000 άνθρωποι. Η χθεσινή εξέλιξη βάζει ένα τέλος στη μιζέρια, στην πτώση, στη φθορά και μπορεί να είναι η απαρχή μιας νέας θετικής πορείας, η οποία βεβαίως θα έχει δυσκολίες, αλλά θα είναι βήματα σταθερά, πολιτικά. Ωστόσο, τα προβλήματα που έχουν συσσωρευτεί στον ΣΥΡΙΖΑ παραμένουν δυσεπίλητα, με τον νέο πρόεδρο του κόμματος να πιάνει δουλειά στον 7ο της Κουμουνδούρου από σήμερα το πρωί. Θα ζητήσω αυτό το κύμα της ενίσχυσης του ΣΥΡΙΖΑ να συνεχίσει. Οι οργανώσεις μας σε όλη την Ελλάδα θα ήθελα να μείνουν ανοιχτές, να συνεχίσει η εγγραφή των νέων μελών και να συνεχίσει και η καμπάνια για την Αυγή και το Κόκκινο. Και να συγχαρώ για τη γενναία στάση του τον Παύλο τον Πολάκη. Και θέλω να πω ότι η σύνθεση και η ενότητα θα είναι τα βασικά χαρακτηριστικά που θα έχουμε και στο επίπεδο των προγραμμάτων, αλλά και στο επίπεδο της δράσης. Τις επόμενες μέρες αναμένεται να συνεδριάσουν η πολιτική γραμματεία και η κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματος. Την πρώτη του τηλεφωνική επικοινωνία με τον Σωκράτη Φάμελο είχε σήμερα ο Πρωθυπουργός, προκειμένου να τον συγχαρεί για τα νέα του καθήκοντα. Το μεσημέρι με τον κύριο Φάμελο επικοινώνησε και η πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κατερίνα Σακελαροπούλου. Πάντως, λίγες ώρες μετά από την εκλογή του νέου Προέδρου, Πασόκ και Νέα Αριστερά κρατούν αποστάσεις από τον ΣΥΡΙΖΑ, τονίζοντας ότι κάθε κόμμα ακολουθεί τη δική του πορεία. Έπειτα από ένα γύρο τηλεφωνικών συγχαρητηρίων στο Σωκράτη Φάμελο για την εκλογή του στη θέση του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ, τα αντίπαλα πολιτικά κόμματα τραβούν διαχωριστικές γραμμές. Τα εκλογικά αποτελέσματα του ΣΥΡΙΖΑ αποτελούν αναμφίβολα τμήμα της σημερινής επικαιρότητας και δεν έλειψε ο σχολιασμός τους. Ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης αναφέρθηκε στις εξελίξεις στο ΣΥΡΙΖΑ και ευκαιρίας δοθήσεις άφησε εχμές στο Πασόκ. Πριν από λίγο είχα την ευκαιρία να τηλεφωνήσω και να συγχαρώ τον νέο πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ για την εκλογή του και εύχομαι αυτές οι νέες ισορροπίες στη Βουλή να αποβούν θετικές πρώτα και πάνω απ' όλα για την ποιότητα του κοινοβουλευτικού διαλόγου και βέβαια οι αναδιατάξεις στην αντιπολίτευση μεταφέρουν και βαρύτερα καθήκοντα στο Πασόκ. Οι αναφορές του κυρίου Μητσοτάκη δεν έμειναν αναπάντητες από τον κύριο Φάμελο. Ο νέος πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ άσκησε ευρύτερη κριτική σε όσα είπε ο Πρωθυπουργός στο Υπουργικό Συμβούλιο, επισημαίνοντας μεταξύ άλλων: Ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι σοβαρός, τεκμηριωμένος και θα δυναμώσει και θα ανοίξει στην ελληνική κοινωνία. Το Πασόκ από την πλευρά του διατηρεί αποστάσεις ασφαλείας από το ΣΥΡΙΖΑ. Τον κύριο Φάμελο ευχόμαστε καλή επιτυχία. Εμείς θέλουμε ένα ισορροπημένο πολιτικό σύστημα. Ο καθένας ακολουθεί τη δική του πορεία. Εμείς συνεχίζουμε τη δική μας αυτόνομη πορεία κοινοβουλευτικά και αντιπολιτευτικά. Από πλευράς Νέας Αριστεράς ξεκαθαρίζεται ότι δεν υφίσταται κανένα ενδεχόμενο επανένωσης. Δεν υπάρχει στο τραπέζι θέμα επανασυγκόλησης του ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία. Αυτό το κόμμα επί ένα χρόνο έχει υποστεί ήδη μια μετάλλαξη. Εκτός από τον Πρωθυπουργό, συνεχάρισαν τον Σωκράτη Φάμελο, ο πρόεδρος του Πασόκ Νίκος Ανδρουλάκης και ο πρώην Πρωθυπουργός και πρώην πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας. Ακόμη του τηλεφώνησαν ο πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας Προκόπης Παυλόπουλος καθώς και ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Γεραπετρίτης. Οι εσωκομματικές εκλογές στο ΣΥΡΙΖΑ συγκέντρωσαν μεγάλη συμμετοχή. Στις κάλπες προσήλθαν συνολικά 70.152 ψηφοφόροι, εκ των οποίων οι περίπου 11.000 ήταν νέες εγγραφές. Επί των εγκύρων, 34.305 ψήφους έλαβε ο Σωκράτης Φάμελος, 30.281 ο Παύλος Πολάκης, 3.531 ο Νικόλας Φαραντούρης και τέλος 1.383 ψήφους έλαβε ο Απόστολος Γκλέτσος. Θετικό είναι λοιπόν το κλίμα που επικρατεί από χθες το βράδυ στην Κουμουνδούρου και να δούμε ποιες θα είναι οι πρώτες κινήσεις του νέου Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ με τη βοήθεια του Φίβου Κλαβδιανού που είναι μαζί μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Να πούμε καταρχάς ότι το κλίμα ήταν παραπάνω από θετικό. Πολλούς μήνες έχουμε να δούμε ρεπόρτερ της Κουμουνδούρου τόσο έντονο κλίμα ενότητας και ικανοποίησης και ξανά θετικών προσδοκιών. Μετά από πάρα πολύ καιρό, 70.000 στην κάλπη, ο βασικός λόγος, και ο άλλος λόγος ότι πραγματικά υπήρχε κλίμα ομοψυχίας, κλίμα ενότητας και μεταξύ του Πολάκη και του κυρίου Φάμελου, μέσα στα γραφεία και όπως επίσης και των στελεχών των δύο πλευρών.
Η στρατηγική είναι καταρχάς να παραμείνει το κόμμα σε ηρεμία, να μην ξαναβουλιάξει στην εσωστρέφεια. Η δεύτερη στρατηγική που αφορά τον κύριο Φάμελο και ευρύτερα τις δυνάμεις που το στήριξαν, να καταστεί ο ΣΥΡΙΖΑ αρκετά μεγάλο σε μέγεθος ξανά και αρκετά αξιόπιστος, ούτως ώστε να μην μπορεί να γίνει προοδευτική διακυβέρνηση που δεν θα τον περιλαμβάνει. Μεγάλο ερωτηματικό είναι αν θα καταφέρουν αυτές οι δύο πλευρές, αυτές οι δύο ψυχές, θα έλεγε κανείς, του κόμματος, η πιο λαϊκή του κυρίου Πολάκη, η πιο θεσμική του κυρίου Φαραντούρη, να συμπληρώνουν η μία την άλλη και να συντίθενται, ή αν θα συγκρουστούν. Αυτό θα φανεί όσο περνάει ο καιρός. Στην αρχή του κυρίου Φάμελου και του κυρίου Πολάκη. Κυρίου Φάμελου και του κυρίου Πολάκη. Φαραντούρη, μάλιστα. Συγγνώμη, του κυρίου Φάμελου και του κυρίου Πολάκη. Χίλια συγγνώμη. Τώρα, είπε βέβαια ο κύριος Πολάκης, συγγνώμη γι' αυτό, ότι είμαι ο μισός ΣΥΡΙΖΑ ουσιαστικά. Αν όχι πλειοψηφικός. Είπε διάφορα. Είπε και ότι είμαι στρατιώτης, απλός στρατιώτης. Είπε ότι να μην πληγώσουμε το κόμμα περαιτέρω με τοξικότητα και συγκρούσεις. Είπε ότι δεν είμαι εγώ η πλειοψηφία, οι απόψεις μου. Είπε όμως ότι είμαι περίπου το μισό κόμμα. Έδειξε τον όγκο του. Όλοι φαίνονται να μπαίνουν με θετική διάθεση και να τα βρούνε. Για την επόμενη μέρα, για να δούμε πώς θα λειτουργήσει. Προφανώς το κλίμα των δημοσκοπήσεων, αν αρχίσει να ανακάμπτει ο ΣΥΡΙΖΑ, θα παίξει θετικό ρόλο. Έχουν δει το χάρο με τα μάτια τους και είναι προσεκτικοί. Σε σχέση τώρα με τον κύριο Φάμελο, σήμερα ήδη συνάντησε Νίκο Παπά ως πρόεδρος κοινοβουλευτικής ομάδας και Ράνια Σβίγκου ως γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής. Συνάντησε διάφορους από κοντά και δέχτηκε τηλέφωνα και από βουλευτές. Το αναφέρω αυτό γιατί εξακολουθεί να υπάρχει το ξύλωμα του πουλόβερ της κοινοβουλευτικής ομάδας. Είδαμε τον κύριο Σαρακιώτη με Σαββατοκύριακο να συνοδεύει τον κύριο Κασελάκη στην εκδήλωση για την ανατείναξη του Γοργοποτάμου. Επομένως πρέπει να ανακοπεί αυτή η τάση και αν είναι δυνατόν να αντιστραφεί για να ξανακερδίσει και τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Τώρα, μέσα σε αυτή τη βδομάδα θα συνεδριάσει μάλλον η πολιτική γραμματεία και στις αρχές της επόμενης εβδομάδας η κοινοβουλευτική ομάδα, προκειμένου να γίνουν οι αλλαγές στο προεδρείο της κοινοβουλευτικής ομάδας. Συγκεκριμένα να πληρωθούν οι κενές θέσεις. Έχουν αποχωρήσει Θάνος Μωραΐτης από τη θέση του διευθυντή, Θεοδόρα Τζάκρη από τη θέση της γραμματέως, Γιώργος Γαβρίλος και Γιάννης Σαρακιώτης από κοινοβουλευτική εκπρόσωπη και η κυρία Ιώτα Πούλου από το ΜΕάρχησα. Περιμένουμε λοιπόν εξέλιξεις σχετικά με το Προεδρείο τις επόμενες ημέρες. Καλαματιανός, Καραμέρος, Γιαννούλης και Δίκογλου, Νοτοπούλου, Παπάς, Δουρού μοιάζουν να είναι μια δεξαμενή από την οποία θα αντιληφθούν αυτά τα στελέχη. Προφανώς θα γίνει πρώτα η πολιτική γραμματεία για να υπάρξει διαβούλευση και μετά θα ψηφίσει και θα πάει στις τελικές αποφάσεις. Τα βλέπουμε όλα λοιπόν τα επόμενα 24 ώρα. Ομάδα. Να σε ευχαριστήσω πολύ, Φίβε. Καλή συνέχεια. Μας έδωσε λοιπόν ο Φίβος το ρεπορτάζ. Παραμένουμε στο θέμα. Έχουμε μαζί μας την Μάγκη Δούση για να δούμε έτσι την επόμενη ημέρα και τη μεγάλη εικόνα του ΣΥΡΙΖΑ όπως διαμορφώνεται. Καλησπέρα. Μας είπε και στο ρεπορτάζ ο Φίβος για την μεγάλη συμμετοχή, 70 και πλέον ψηφοφόροι, 11.000 νέα μέλη. Βλέπεις αχτίδα φωτός στο ΣΥΡΙΖΑ μετά τα όσα πέρασε κιόλας τον τελευταίο ένα χρόνο? Είναι πολύ αισιόδοξο ότι 11.000 μέλη, ουσιαστικά το 15% όσων πήγαν και ψήφισαν είναι νέα μέλη, έδειξαν ενδιαφέρον να πάνε σε αυτή την κάλπη. Είναι αισιόδοξο. Στο ΣΥΡΙΖΑ περίμεναν πολύ λιγότερα τελικά. Είχαν βάλει τον πύχη στους 50.000 ότι θα συμμετέχουν σε αυτή την εκλογική διαδικασία. Οπότε το 70.000 μόνο αισιοδοξία μπορεί να τους δώσει. Ωστόσο, τα δύσκολα ξεκινούν την επόμενη μέρα. Και να συνεχίσω τη σκέψη μου πριν με ρωτήσεις, τα δύο μεγάλα στοιχήματα αυτή τη στιγμή στο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Το ένα είναι η αύξηση δημοσκοπικά. Πρέπει ο ΣΥΡΙΖΑ να αρχίσει να δυναμώνει δημοσκοπικά. Αυτή τη στιγμή τον βλέπουμε να έχει ένα ιδιαίτερα χαμηλό ποσοστό, γύρω στο 5%. Μας είπε και ο Φίβος νωρίτερα ότι η προσδοκία της ηγεσίας θα μπορούσε να είναι να ανακτήσει και πάλι τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αυτός πρέπει να είναι ο στόχος. Είναι πολύ μακριά ωστόσο ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή από αυτόν τον στόχο. Αν τον βάζει, λογικό είναι να τον βάζει, διότι δημοσκοπικά το ΠΑΣΟΚ έχει εμπεδοθεί και έχει, ως και στη συνείδηση νομίζω των ψηφοφόρων, εμπεδοθεί ότι είναι αξιωματική αντιπολίτευση. Το πρώτο στίχημα είναι φυσικά η ενδυνάμωση του ΣΥΡΙΖΑ, όσον αφορά το ΣΥΡΙΖΑ, η ενδυνάμωση του δημοσκοπικά, και το δεύτερο είναι το στίχημα της ενότητας, το οποίο δεν φαίνεται από το κλίμα που μας μετέφερε και ο Φίβος και το άκουσα και όλες αυτές τις ώρες. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια ομοψυχία, πρέπει να σταθεροποιηθεί και να συνεχιστεί. Δεν είναι πάρα πολύ εύκολο ωστόσο. Μάλιστα, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Μάγκη Δούση, για το σχόλιο.
Οξύνεται λοιπόν η αντιπαράθεση μεταξύ κυβέρνησης και Πασόκ μετά την αναγόρευσή του σε αξιωματική αντιπολίτευση. Κατά τη σημερινή συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου, ο Κυριάκος Μητσοτάκης άφησε αιχμές κατά του Νίκου Ανδρουλάκη, κατηγορώντας τον για δημαγωγία. Ενώ ο πρόεδρος του Πασόκ απάντησε στις αναφορές του Πρωθυπουργού, τονίζοντας μεταξύ άλλων ότι οι προτάσεις του κόμματος του είναι κοστολογημένες. Καλά κρατεί η κόντρα μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ, που με την αναγόρευση του τελευταίου σε αξιωματική αντιπολίτευση μάλιστα φαίνεται ότι μπήκε σε νέα, πιο σκληρή εποχή. Ο Πρωθυπουργός κατά τη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου κατηγόρησε το Πασόκ για δημαγωγία, ενώ αναφέρθηκε και στην επικείμενη συνάντησή του με τον Νίκο Ανδρουλάκη. Θα περιμένω από εκείνον και το κόμμα του μια πιο υπεύθυνη στάση με βάση τον νέο τους ρόλο. Επιμένω σε αυτό, γιατί δυστυχώς οι τελευταίες θέσεις του θύμισαν πολύ ΣΥΡΙΖΑ. Με μια πολύ μεγάλη δημαγωγική ευκολία ζητάει να μειωθεί ο ΦΠΑ, παραδείγματος χάρη, κατά 2 ποσοστιαίες μονάδες, κάτι το οποίο θα στοίχιζε από μόνο του 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Ότι θα γίνει η συνάντηση έσπευσε να διαβεβαιώσει ο πρόεδρος του Πασόκ, που υποστήριξε ότι οι προτάσεις του κόμματός του είναι κοστολογημένες. Από τη Θεσσαλονίκη, που βρέθηκε για να συναντήσει το δήμαρχο της πόλης Στέλιο Αγγελούδη, μάλιστα προκάλεσε τον Πρωθυπουργό και τη μνήμη του. Ποιος μιλούσε για οριζόντια μείωση του ΦΠΑ λίγο μετά την έξοδο της χώρας από το μνημόνιο? Εγώ ή ο κύριος Μητσοτάκης? Ποιος ήταν μαζί με τον κύριο Σαμαρά αυτός ο οποίος λαΐκιζε τα δύσκολα χρόνια που είχαμε φτάσει στο όριο της χρεοκοπίας? Εγώ ή ο κύριος Μητσοτάκης? Αν τα ξέχασε όλα αυτά, τουλάχιστον τον δεύτερο του το θύμισε η κυρία Μπακογιάννη. Στις προτάσεις του Πασόκ για μείωση του ΦΠΑ όμως αναφέρθηκε από την πλευρά του και ο Άδωνης Γεωργιάδης. Στο όριο δαπανών δεν είναι μόνο πόσα ξοδεύεις, δηλαδή πόσα δισεκατομμύρια πληρώνεις, είναι και πόσους φόρους μειώνεις. Δηλαδή μετράνε και αντίστροφα οι δαπάνες. Υπολόγιζε το ΦΠΑ θα πάρεις εγώ 15 δισεκατομμύρια. Αν πάρεις 13 δισεκατομμύρια, είναι σαν να εξοδέψει 2. Το μέτρο που πρότεινε ο κ. Ανδρουλάκης είναι μείον 3 δισεκατομμύρια. Αν λοιπόν κάθε φορά που κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Αν θέλει να πει θα κόψω 3 δισεκατομμύρια την υγεία, ας πούμε, μπορεί να το πει. Ναι. Αν θέλει να πει θα κόψω 3 δισεκατομμύρια την παιδεία, μπορεί να το πει. Αλλά πρέπει να πει όπου θα κόψω τα 3 δισεκατομμύρια. Για ανάγκη παρέμβασης για τον εξορθολογισμό του ΦΠΑ μίλησε από την πλευρά του ο Κώστας Τσουκαλάς, εξηγώντας τη θέση του Πασόκ και περνώντας την αντεπίθεση. Καταλόγισε συνειδητή επιλογή χειραγώγησης της κοινής γνώμης μέσα από την προπαγάνδα στη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία το 2019 τι έλεγε? Με το που εκλεγώ 2 μονάδες σε κάθε βασικό συντελεστή. Αν δείτε το πρόγραμμα του 2019, δεν είχε κάποιο κόστος, γιατί έλεγε ότι όλα αυτά θα βγουν από την αγορά. Η Νέα Δημοκρατία είναι σε πανικό, γιατί αυτή τη στιγμή έχει αξιόπιστη αντιπολίτευση, η οποία ακριβώς βάζει μετρήσιμους στόχους. Δεν λέμε τα πάντα. Αυτό το τρέμει, γιατί δεν έχει συνηθίσει σε αυτό. Πρόκειται αναμφισβήτητα για το πρώτο μόνο σημείο τριβής μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ, που προμηνύει οι μεγαλύτερες συγκρούσεις στο εξής. Παραμένουμε στο θέμα της αντιπαράθεσης μεταξύ κυβέρνησης και Πασόκ. Συνδεόμαστε με τους πολιτικούς μας συντάκτες Γιάννη Μπασκάκη και Μαριτίνα Ζαφυριάδου. Γιάννη, ξεκινώ από σένα. Ποιες ήταν οι αναφορές του Πρωθυπουργού που πυροδότησαν την αντίδραση της Χαριλάου Τρικούπη? Ναι, θα έλεγε κανείς ότι είναι αυτή η γενικότερη γραμμή της κυβέρνησης να κατηγορεί το Πασόκ ως πράσινο ΣΥΡΙΖΑ. Είδαμε στο βίντεο της Μαριτίνας και τις αναφορές του Κυριάκου Μητσοτάκη, ο οποίος ουσιαστικά κατηγόρησε το Πασόκ ότι θυμίζει ΣΥΡΙΖΑ και το κατηγόρησε για δημαγωγία και για πυροτεχνήματα δημαγωγίας. Είναι σαφές ότι στην κυβέρνηση θέλουν και στο Μέγαρο Μαξίμου να κρατούν ψηλά και να συντηρούν αυτή τη σύγκρουση με το Πασόκ. Γιατί το θέλουν αυτό? Πρώτον, γιατί θέλουν να συσπυρώνουν το δικό τους ακροατήριο, χρειάζεται έναν αντίπαλο για να το συσπυρώνουν και έτσι επιλέγουν να χτυπούν το Πασόκ. Δεύτερον, γιατί θέλουν να συσπυρώσουν ένα ακροατήριο παλιών νεοδημοκρατών που θυμούνται το Πασόκ ως τον βασικό αντίπαλο της Νέας Δημοκρατίας. Θέλουν με αυτόν τον τρόπο λοιπόν να τους επαναπροσεγγίσουν. Και τρίτον, θέλουν να προσεγγίσουν και κεντρογενή ακροατήρια, τα οποία έχουν αντανακλαστικά του λεγόμενου αντισύριζα μετώπου, θέλουν να στρέψουν αυτά τα ακροατήρια αυτή τη φορά κατά του Πασόκ. Μάλιστα, να έρχομαι και σε σένα, Μαριτίνα. Στη Χαριλάου Τρικούπη εκτιμούν ότι η σημερινή κόντρα προμηνύει μεγαλύτερες συγκρούσεις.
Στην πραγματικότητα θεωρούν ότι έχει μπει ούτως ή άλλως συγκρουσιακή σχέση των δύο κομμάτων σε νέα βάση. Και αυτή τη νέα βάση θα τη δούμε να ξετυλίγεται μπροστά μας τις επόμενες εβδομάδες, τους επόμενους μήνες. Η κόντρα αυτή τη στιγμή απορρέει από τις προτάσεις του Πασόκ για τη μείωση του ΦΠΑ. Και ήδη έχουν ανέβει πάρα πολλοί οι τόνοι, ακόμη και με τους επικεφαλείς των κομμάτων, τον Πρωθυπουργό δηλαδή και τον πρόεδρο του Πασόκ, να ανταλλάσσουν πολύ βαριές κατηγορίες. Το Πασόκ περιγράφει τη Νέα Δημοκρατία αλλά και τον Πρωθυπουργό προσωπικά περίπου ως μέτρη του λαϊκισμού. Και αυτό το αποδίδει στη στάση που κράτησε ο Κυριάκος Μητσοτάκης άλλοτε ως βουλευτής τότε απέναντι στην αντιμνημονιακή στάση του Αντώνη Σαμαρά και τον τρόπο με τον οποίο χειροκροτούσε εκείνη τη στάση τότε, σε αντίθεση με την υπεύθυνη, όπως τη χαρακτηρίζει, στάση της Ντόρας Μπακογιάννη, της πρώην Υπουργού Εξωτερικών, η οποία επανήλθε στο ζήτημα, βεβαίως με σκοπό να βάλει τον Αντώνη Σαμαρά, πλην όμως η μπάλα πήρε και τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Με αυτά τα δεδομένα, αν υπάρχει κάτι βέβαιο, είναι ότι θα έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η σύγκρουση, η άμεση πια σύγκρουση του Κυριάκου Μητσοτάκη με τον Νίκο Ανδρουλάκη μέσα στη Βουλή, στη συζήτηση επί του προϋπολογισμού. Κατά τα λοιπά, επειδή εκκρεμεί αυτή η περιβόητη συνάντηση από το βράδυ της επανεκλογής του Νίκου Ανδρουλάκη, φαίνεται ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά σε αυτή. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι θα γίνει το αμέσως επόμενο διάστημα, αφού θα έχει κάτσει ο Κουρνιαχτός από την ανάδειξή του σε αξιωματική αντιπολίτευση, ακριβώς για να μην κατηγορηθεί το Πασόκ ότι ήταν ακριβώς αυτό που περίμενε για να κάνει τη συνάντηση με τον Πρωθυπουργό. Φαίνεται ότι θα πάμε στις πρώτες μέρες του Δεκέμβρη και πριν από τη συζήτηση για τον προϋπολογισμό. Μάλιστα, να δούμε λοιπόν πώς θα πάει αυτό το δίπολο κόντρας. Να σε ευχαριστήσω πολύ, Μαριτίνα Ζαφυριάδου. Γιάννη, μένεις μαζί μας για να πάμε στο κυβερνητικό στρατόπεδο. Στο επίκεντρο του σημερινού Υπουργικού Συμβουλίου βρέθηκε ο προϋπολογισμός και οι στόχοι που έχει θέσει η κυβέρνηση μέχρι το τέλος της τετραετίας. Ναι, και μεταξύ άλλων ο Κυριάκος Μητσοτάκης υποστήριξε ότι έχει υπάρξει σημαντική πρόοδος στον πόλεμο κατά της φοροδιαφυγής, όπου, όπως είπε, αυτό δίνει τη δυνατότητα στην κυβέρνηση για περισσότερους πόρους στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, για έκτακτη βοήθεια πριν από τις γιορτές των Χριστουγέννων, καθώς και για συζήτηση από το 2026 και μετά για περισσότερες και σταθερές και μόνιμες μειώσεις φόρων. Τώρα, να σου πω ότι σύμφωνα με πληροφορίες, ο Κυριάκος Μητσοτάκης μετά την παρουσίαση του προϋπολογισμού θέλησε να δώσει συγχαρητήρια στο Υπουργείο Οικονομικών τόσο στην πρώτη θητεία της κυβέρνησης όσο και στην θητεία την τρέχουσα τώρα, λέγοντας πως έχουν επιτευχθεί πολλά και η ελληνική οικονομία έχει επιστρέψει. Ωστόσο, όπως είπε, η κυβέρνηση οφείλει να συνυπολογίσει πως η αίσθηση που έχει ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας δεν είναι αυτή, λέγοντας πως απαιτείται απόλυτη συναίσθηση αυτής της πραγματικότητας και επιμονή στην πολιτική που οδηγεί σε μειώσεις φορών και δημιουργεί περισσότερες θέσεις εργασίας. Πάντως, Γιάννη, ήδη υπήρξαν αντιδράσεις από τα κόμματα της αντιπολίτευσης για τον προϋπολογισμό. Ναι, πολύ σωστά. Και από την πλευρά του Πασόκ, ο Παύλος Χριστίδης έκανε λόγο για έναν προϋπολογισμό, ο οποίος, όπως είπε, είναι άδικος και αυξάνει τις ανισότητες. Ο Σωκράτης Φάμελος, ο νέος πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, δήλωσε πως ο προϋπολογισμός έχει αυξήσεις φόρων και πως η κυβέρνηση το μόνο που έχει ως θετικό αποτέλεσμα είναι τα υπερκέρδη, η εσχροκέρδη δηλαδή των λίγων ολιγοπολίων. Από την πλευρά του ΚΚΕ, ο Νίκος Καραθανασόπουλος, ο βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος, δήλωσε πως ο προϋπολογισμός είναι ταξικός και αντιλαϊκός, που τα παίρνει από τον λαό και τα δίνει στο κεφάλαιο, ενώ και από την Νέα Αριστερά η χαμέντονη κριτική έκανε λόγο για έναν προϋπολογισμό που επισφραγίζει τις ανισότητες, τη συνέχεια της ακρίβειας, την καθήλωση των μισθών και την προκλητική εύνοια προς τους πλουσίους. Στα εσωκομματικά της Νέας Δημοκρατίας τώρα υπήρξε, Γιάννη, και δήλωση στελέχους που ζητάει την αποπομπή του λόγω της διαγραφής του Αντώνη Σαμαρά. Ναι, ακριβώς έτσι είναι Αθηνά. Ονομάζεται Γεώργιος Λουλουδάκης. Είναι ένας στέλεχος το οποίο ήταν σε θέση ευθύνης την περίοδο της προεδρίας του Αντώνη Σαμαρά στη Νέα Δημοκρατία. Συγκεκριμένα ήταν αναπληρωτής και μετά γραμματέας οργανωτικού της Νέας Δημοκρατίας από το 2010 μέχρι το 2013. Ο κ. Λουλουδάκης, λοιπόν, με επιστολή του προς την γραμματέα του κόμματος, την Μαρία Σιρεγγέλα, ζητάει την διαγραφή του από μέλος της Νέας Δημοκρατίας, καταγγέλλοντας τη Νέα Δημοκρατία ότι πλέον δεν έχει καμία σχέση με τις αρχές και τις αξίες που είχε στο παρελθόν και έχει μεταλλαχθεί, όπως λέει, σε ένα κόμμα σειραφής ετερόκλητων αποχρώσεων ποταμιού, Πασόκων, όπως λέει, και δικαιωματιστών. Μάλιστα. Ενώ ο ίδιος, κλείνοντας, δηλώνει ότι ταυτίζεται πλήρως με τις θέσεις, απόψεις, ιδεολογικές ανησυχίες και προγραμματισμούς του Μάλιστα, τα απόνερα λοιπόν της διαγραφής του κ. Σαμαρά. Να σε ευχαριστήσω πολύ, Γιάννη Μπασκάκη, και σε αυτό το σημείο να παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα από όσα είπε ο Πρωθυπουργός στη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου. Ο προϋπολογισμός αυτός απαντά στην ακρίβεια, στηρίζοντας διπλά το εισόδημα. Μειώνοντας από τη μία πλευρά
βάρη νοικοκυριών και επιχειρήσεων και αυξάνοντας από την άλλη τις αποδοχές. Κάτι που ασφαλώς θέλει κάποιο χρόνο μέχρι που να επανέλθει η ισορροπία, όμως μόνο έτσι θα έρθει και η οριστική λύση. Όλα τα άλλα δεν είναι παρά εύκολα ψέματα και αδιέξοδα συνθήματα. Η τόνωση του διαθέσιμου εισοδήματος, της αγοραστικής δύναμης των οικοκυριών αποτελεί μονόδρομο. Και για τον λόγο αυτό ο προϋπολογισμός, ενώ αφορά το 2025, ουσιαστικά έχει ορίζοντα το 2027. Στην κρίση χρέους και τη μνημονιακή περίοδο στην Ελλάδα, καθώς και στις επαφές που η ίδια είχε με τους πρώην πρωθυπουργούς Γιώργο Παπανδρέου, Αντώνη Σαμαρά και Αλέξη Τσίπρα, αναφέρεται μεταξύ άλλων στα απομνημονεύματά της η τέος καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ. Το βιβλίο που τιτλοφορείται «Ελευθερία. Αναμνήσεις 1954-2021» κυκλοφορεί αύριο σε 30 γλώσσες. Ελληνικό ενδιαφέρον έχουν τα απομνημονεύματα της τέος καγκελαρίου της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ με τίτλο «Ελευθερία. Αναμνήσεις 1954-2021» που κυκλοφορούν αύριο στην Ελλάδα από τις εκδόσεις Μετέχμιο. Μεταξύ άλλων, η Άγγελα Μέρκελ αναφέρεται στην κρίση χρέους και τη μνημονιακή περίοδο στη χώρα μας, αλλά και στις επαφές που η ίδια είχε με τους πρώην πρωθυπουργούς Γιώργο Παπανδρέου, Αντώνη Σαμαρά και Αλέξη Τσίπρα. Και αν για τον Αλέξη Τσίπρα η κυρία Μέρκελ εμφανίζεται να μιλά με θετικό πρόσημο και συμπάθεια, δείχνοντας ότι είχε καλή χημεία μαζί του και αφιερώνοντάς του το μεγαλύτερο μέρος των αναφορών της στην Ελλάδα, για τους κυρίους Παπανδρέου και Σαμαρά η αποτίμησή της δεν φαίνεται ιδιαίτερα θετική. Για τον Γιώργο Παπανδρέου, η τέος καγκελάριος δείχνει έκπληξη για τη στάση του, ακόμη και όταν μετά την εκλογή του ανακοινώθηκε η αλματώδης αναθεώρηση του ελλείμματος, ενώ τον εμφανίζει να περιγράφει την κατάσταση στην Ελλάδα ως τεταμένη, αλλά χωρίς να δίνει την εντύπωση πως έχει αντιληφθεί τον επίγοντα χαρακτήρα της. Στον Αντώνη Σαμαρά, στη σύντομη αναφορά της, η κυρία Μέρκελ καταλογίζει ότι είχε αποτύχει να υλοποιήσει τις συμφωνημένες μνημονιακές μεταρρυθμίσεις, ενώ επισημαίνει αυτή την περίοδο μόνο ως παρένθεση πριν την άνοδο του Αλέξη Τσίπρα στην εξουσία, την οποία και αποδίδει στην αγανάκτηση που υπήρχε στην ελληνική κοινωνία για τα μνημόνια. Για τον Αλέξη Τσίπρα, η Άγγελα Μέρκελ θυμάται ότι στην πρώτη επίσκεψή του στο Βερολίνο ανυπομονούσε να γνωρίσει τον Έλληνα πρωθυπουργό, ενώ περιγράφει την άφηξή του ως άφηξη ενός στάρ, για τον οποίο είχαν συγκεντρωθεί δεκάδες φωτογράφοι και δημοσιογράφοι. Παράλληλα, ως έκπληξή της αναφέρει τη στάση του Έλληνα πρωθυπουργού το 2015, όπου την ενημέρωσε ότι στο δημοψήφισμα θα τασσόταν με το όχι, ενώ η τέος καγκελάριος της Γερμανίας αναφέρεται και στην τελευταία συνάντηση που είχε με τον Αλέξη Τσίπρα σε ψαροταβέρνα στην Καστέλα το 2019. Συναγερμό σήμανε το απόγευμα στις αρχές, καθώς 59χρονος άνδρας είχε ταμπουρωθεί στο σπίτι του στην Ηλιούπολη, ενώ απειλούσε τη γυναίκα του με καραμπίνα. Ο Μιχάλης Κωνσταντόπουλος θα μας δώσει το ρεπορτάζ. Αθηνά, μια παρολίγων τραγωδία απεφεύχθη στην Ηλιούπολη, όταν η γυναίκα 57 ετών κατάφερε να διαφύγει από το σπίτι. Ο άνδρας της, από τον οποίο φέρεται να είχε ζητήσει να χωρίσουν την προηγούμενη μέρα, την απείλησε με καραμπίνα. Εν συνεχεία φέρεται να ταμπουρώθηκε μέσα στο σπίτι, όπου απειλούσε να αυτοκτονήσει. Ωστόσο, συνέχεια εξαφανίστηκε πιθανότατα με τη μοτοσικλέτα του και επενέβησαν στο κτίριο οι δυνάμεις της ΟΠΚΕ. Δεν βρέθηκε, συνεχίζει να αναζητείται, παραμένει άφαντος. Η καραμπίνα βρέθηκε στο σπίτι. Ωστόσο, παραμένει άφαντος και είναι άγνωστο αν είναι οπλισμένος. Η αστυνομία έχει εξαπολύσει έναν ανθρωποκυνηγητό για να τον εντοπίσει. Η γυναίκα κατέθεσε μήνυση στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής και εν συνεχεία στο γραφείο ενδοοικογενειακής βίας στον Άλυμο. Μάλιστα, να σε ευχαριστήσω πολύ, Μιχάλη. Με μια συναυλία και πορεία στο κέντρο της Αθήνας, τιμήθηκε η Διεθνής ημέρα για την εξάλειψη της βίας κατά των γυναικών από δεκάδες φορείς και συλλογικότητες. Συνδεόμαστε ζωντανά με τη Σοφία Νεφέλη Κατσούλη, που παρακολούθησε τις εκδηλώσεις και θα μας δώσει το ρεπορτάζ. Καλησπέρα, Αθηνά. Βρεθήκαμε νωρίτερα με την κάμερα του Άτικα και τον οπερατέρ τον Γιάννη Μαρινίτσι και στην πλατεία Κλαθμόνος που πραγματοποιήθηκε συναυλία και στη συνέχεια στην πορεία που έφτασε ως το Σύνταγμα, και εκεί η ανοιχτή ορχήστρα έπαιξε 4 κομμάτια αφιερωμένα στις γυναίκες και φώναξαν όλες οι γυναίκες μαζί, ένωσαν τις φωνές τους και φώναξαν ένα φτάνει πια. Φτάνει πια με τη βία κατά των γυναικών. Πρέπει να υπάρξουν μέτρα πρόληψης. Πρέπει η γυναικοκτονία σαν όρος να εισαχθεί στον ποινικό κώδικα. Αυτά είναι τα πάγια αιτήματα όλων των φεμινιστικών οργανώσεων, των γυναικείων συλλογικοτήτων, των γυναικών. Σήμερα να πούμε ότι η ΑΔΕΔ και η ΓΕΣΕ στήριζαν την πρωτοβουλία κατά των γυναικοκτονιών που οργάνωσε τη σημερινή εκδήλωση. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε, βλέπετε νωρίτερα τα πλάνα, και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε έξω από τον Δήμο Αθηναίων, όπου η γερμανική πρεσβεία με τη γαλλική πρεσβεία, με την υποστήριξη του Δημάρχου και του Δήμου Αθηναίων, έχουν βάλει εδώ ένα πορτοποκάλι παγκάκι. Θα το δείτε με την βοήθεια του οπερατέρ μας. Γράφει «Αναλάβετε δράση για να τερματίσουμε τη βία κατά των γυναικών». Είναι το πορτοκαλί χρώμα, το χρώμα που έχει επιλέξει η ΥΠΑΤΗ Αρμοστία του ΟΗΕ
ήδη από την καμπάνια της το 2008 για τον τερματισμό της βίας κατά των γυναικών και καλούν τον κόσμο να στηρίξει την καμπάνια αυτή, να κάτσει στο παγκάκι, να βγάλει μια selfie και να κάνει hashtag Orange the World. Κάντε πορτοκαλί τον κόσμο, τερματίστε δηλαδή τη βία κατά των γυναικών. Πολύ σημαντική ημέρα. Στα πορτοκαλί λοιπόν, καμία μόνη. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Ανησυχητική είναι η αύξηση που παρουσιάζουν τα κρούσματα ενδοοικογενειακής βίας. Σύμφωνα με τα στοιχεία της ελληνικής αστυνομίας που δημοσιοποιήθηκαν με αφορμή τη Διεθνή ημέρα για την εξάλειψη της βίας κατά των γυναικών, τους πρώτους 10 μήνες του 2024 έχουν καταγραφεί περισσότερα από 18.000 περιστατικά, αριθμός διπλάσιος από το αντίστοιχο διάστημα του 2023. Επιστήμονες και συλλογικότητες υπογραμμίζουν την ανάγκη λήψης μέτρων πρόληψης από την πολιτεία και ζητούν την νομική κατοχύρωση του όρου γυναικοκτονία. Ζούσα εφησυχασμένη και νόμιζα ότι πάντα το κακό ότι συμβαίνει αλλού και στην πόρτα του άλλου. Που να σκεφτόμουν όταν συνέβαινε όλη αυτή η φρικτή δολοφονία του παιδιού μου. Και κάθε λεπτό, σχεδόν κάθε μέρα, θρυνούμε μια κόρη αδερφή και μητέρα. Μέσα σε μια νύχτα μας εξαφανίζουν συνέλογος σύλλογος. Η Παγκόσμια ημέρα για την εξάλληψη της βίας εναντίον των γυναικών είναι δραματικά επίκαιρη. 25η Νοεμβρίου έρχεται λίγες μόνο μέρες μετά από 2 ακόμα γυναικοκτονίες, με τον συνολικό αριθμό έως τώρα για το 2024 να έχει φτάσει τις 13. Με κάθε τέτοια φρικτή δολοφονία, με κάθε τέτοια γυναικοκτονία, μπαίνουμε και στη θέση των γονιών και των συγγενών του θύματος. Και σκεφτόμαστε και λέμε στον εαυτό μας ότι αυτοί οι άνθρωποι θα τραβήξουν αυτά που τραβάμε και εμείς. Αυτά που τραβήξαμε στα δικαστήρια και αυτά που βιώνουμε κάθε μέρα στη ζωή μας. Κάθε χρόνο στη χώρα μας ο αριθμός των γυναικοκτονιών, της ακραίας δηλαδή έκφανσης της έμφυλης βίας, αυξάνεται. Και μαζί αυξάνεται ο πόνος, όπως και η ανάγκη να ληφθούν μέτρα τώρα. Στη δολοφονία της Κυριακής Γρίβα και στη στάση της αστυνομίας αναφέρθηκε ο πατέρας της αδικοχαμένης Ελένης στο Παλούδι. Και πρόσφατα, άλλωστε, το περιπολικό δεν μπορούσε να γίνει ταξί για να εξυπηρετήσει και να βοηθήσει και να συνδράμει στην ασφάλεια μιας κοπέλας. Πού είναι η υπευθυνότητα? Πού είναι η υπευθυνότητα των αστυνομικών? Δεν είναι όλοι οι αστυνομικοί έτσι το ίδιο ανεύθυνοι. Διαπευθύνουμε σε αυτούς τους ανεύθυνους. Αν ήταν το δικό τους παιδί, έτσι θα το έδιωχναν. Αν ήταν το δικό τους κορίτσι. Σύμφωνα με τα στοιχεία της αστυνομίας, οι 8 στους 10 θύτες της περιπτώσης ενδοοικογενειακής βίας είναι άνδρες. Τα 3 στα 4 θύματα ενδοοικογενειακής βίας είναι γυναίκες. Η Δώρα είχε περιοριστικά μέτρα. Τι θα πει περιοριστικά μέτρα? Δεν μετράν καθόλου. Αυτός που θέλει να δολοφονήσει, θα δολοφονήσει. Γιατί κατευθείαν δεν έγινε δικαστήριο να τον κλείσουν μέσα? Είναι πάρα πολύ εμπεδομένη ακόμα μια πατριαρχική κουλτούρα στην ελληνική κοινωνία και όχι μόνο στην ελληνική κοινωνία. Έχουμε μάθει να λέμε ότι πρέπει οι γυναίκες να προστατεύονται, να προστατευόμαστε και όχι ότι πρέπει οι άντρες να φροντίζουν να μην είναι κακοποιητικοί. Δεν είμαι του πατρός μου, δεν είμαι του ανδρός μου, είμαι ο εαυτός μου. Αυτό είναι λίγο δύσκολο να το αποδεχθούν σήμερα και έχουμε ένα σοβαρό πισωγύρισμα σε διεθνές επίπεδο. Με τον Τραμπ στην Αμερική, με την απαγόρευση των αμβλώσεων, την άνοδο της ακροδεξιάς που είναι ενάντια σε αυτά τα δικαιώματα των γυναικών. Αυτό που ζητούν οι συλλογικότητες και οι οργανώσεις που βρίσκονται στο πλευρό των κακοποιημένων γυναικών είναι να υπάρξει επιτέλους νομοθετική αναγνώριση του όρου γυναικοκτονία. Με την εισαγωγή της γυναικοκτονίας προτείνεται να υπάρξει μια επιβαρυντική περίσταση στην ανθρωποκτονία του ποινικού κώδικα, την κοινή ανθρωποκτονία. Αυτό θα είναι σημαντικό γιατί παρότι η ανθρωποκτονία ούτως ή άλλως τιμωρείται με ισόβια κάθριξη, εάν έχουμε την επιβαρυντική περίσταση λόγω του φύλου του θύματος, θα μπορέσουμε να πετύχουμε στη μία αναγνώριση ελαφρυντικών περιστάσεων. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για να τιμωρούνται αναλογικά οι δράστες και να μην βλέπουμε πάρα πολλές φορές να επικαλείται κανείς το ελαφρυντικό του προτέρου έντιμου βίου. Ο κόσμος με τα δικαιώματα των γυναικών θα είναι πιο φωτεινός. Είναι γεγονός, δεν έχουν να χάσουν οι άντρες από γυναίκες στα κέντρα λήψης απόφασης, να κερδίσουν έχουν. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε, ότι δεν πάμε απέναντι για να τους βγάλουμε. Πάμε για να είμαστε δίπλα τους και να δουλεύουμε μαζί. Αυτό είναι το ζήτημα. Μέχρι η πρόληψη να υπάρξει σε κάθε τομέα, από την εκπαίδευση στα σχολεία, την επιμόρφωση αστυνομικών και εκπαιδευτικών, την πληρότητα σε δομές και ψυχοκοινωνική πλαισίωση των κακοποιημένων γυναικών, μέχρι να αλλάξει η νοοτροπία που κρατά τη θέση της γυναίκας χαμηλά και την γυναίκα διαρκώς αμυνόμενη, γυναίκες θα βασανίζονται, θα κακοποιούνται και θα δολοφονούνται.
Να αλλάξουμε κλίμα. Ραγδαίες είναι οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή, καθώς διαρροές από Ισραήλ και Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής κάνουν λόγο για επίτευξη συμφωνίας εκεχηρίας ανάμεσα σε Ισραήλ και Χεσμπολά. Πάμε στο Χρυσόστομο Λουκά να δούμε τι πληροφορίες υπάρχουν. Από πολλά κέντρα Αθηνά οι πληροφορίες και οι διαρροές σήμερα από Ηνωμένες Πολιτείες, από Ισραήλ, από το Ριάντ της Σαουδικής Αραβίας. Μια συμφωνία για εκεχηρία 60 ημερών είναι πάρα πολύ κοντά. Αυτό λένε οι Αμερικάνοι, το λένε και διάφοροι υπουργοί των κρατών της G7 που έχουν συνάντηση σήμερα στην Ιταλία. Θα είχαμε ανακοίνωση σήμερα, κάτι πιο επίσημο. Τελικά πάει για αύριο. Αύριο 5:30 ώρα το απόγευμα ο κ. Νετανιάχου συγκαλεί εκτάκτος Συμβούλιο Ασφαλείας Υπουργικό στη χώρα του για τη συμφωνία αυτή. Τι γνωρίζουμε? Πρόκειται για μια εκεχηρία 60 ημερών για 2 μήνες. Θα έχει αποχωρήσει το Ισραήλ από τον νότιο Λίβανο και η Χεσμπολά θα έχει πάει προηγουμένως πίσω από τον ποταμό Λιτάνη, θα έχει καταλήψει δηλαδή τον νότο του Λιβάνου. Και πάντα κατά το ψήφισμα 1701 του ΟΗΕ, αυτό βλέπουμε ουσιαστικά. Στο νότιο Λίβανο, λέει, θα προβλέπει συμφωνία, θα κάνει κουμάντο μονάχα ο Λιβανέζικος στρατός, ο στρατός της χώρας, συνεπικουρούμενος βέβαια από την UNIFIL. Δεν έχει ξεκαθαρίσει εδώ πέρα η παρουσία της UNIFIL τι ακριβώς θα κάνει, μάλλον για ρόλο επόπτη προορίζεται η UNIFIL. Το Ισραήλ ζητάει εγγυήσεις για την τήρηση της συμφωνίας. Οι διαρροές λένε για μια επιτροπή από 5 κράτη, ένα πάνελ 5 κρατών. Θα είναι η Γαλλία σίγουρα μία από αυτές τις χώρες, παρά το γεγονός ότι το Ισραήλ δεν ήθελε. Και υπό την ηγεσία των Ηνωμένων Πολιτειών δεν έχει ξεκαθαρίσει τι ακριβώς θα κάνει το πάνελ αυτό, αν θα είναι συμβουλευτικό, αν θα έχει δόντια, αν θα μπορεί επί του εδάφους να εφαρμόσει δηλαδή πράγματα. Να σου πω τέλος, το Ισραήλ ξεκαθάρισε σήμερα δια του πρέσβη του στον ΟΗΕ ότι θα διατηρεί το δικαίωμα μονομερώς να εισβάλλει στο Λίβανο όποτε κρίνει εκείνο αναγκαίο για λόγους ασφαλείας κατά της Χεσμπολά, εάν και εφόσον δεν το έχουν κάνει, δεν έχουν προλάβει τις καταστάσεις από τον στρατό του Λιβάνου ή ενδεχομένως από τη UNIFIL. Αύριο λοιπόν ίσως έχουμε περισσότερα νέα μετά το Υπουργικό. Αύριο σίγουρα περισσότερες πληροφορίες. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Να μείνουμε στο θέμα, καθώς εν αναμονή μιας συμφωνίας εκεχηρίας, Ισραήλ και Χεσμπολά κλιμακώνουν τις επιθέσεις τους τα τελευταία 24 ώρα. Τα νότια προάστια της Βηρητού δέχονται συνεχές σφυροκόπημα από το Ισραήλ, που χτυπάει αρχηγεία της φιλοϊρανικής οργάνωσης, όπως λέει, ενώ η Χεσμπολά εξαπολύει εκατοντάδες ρουκέτες σε βόρειο και κεντρικό Ισραήλ, προκαλώντας τραυματισμούς και υλικές ζημιές. Το Ισραηλινό σφυροκόπημα της Βηρητού κλιμακώνεται τα τελευταία 24 ώρα. Ισχυρές εκρήξεις ακούγονται πάλι στα νότια προάστια, προπήρια της Χεσμπολά. Βομβαρδισμοί ξανά και ξανά. Ούτε η προηγούμενη νύχτα ήταν διαφορετική. Πολλαπλός βομβαρδισμός κτηρίων από το Ισραήλ με στόχους όπως λέει το Τελ Αβίβ, αρχηγεία της Χεσμπολά. Ολόκληρα ηχιστικά συγκροτήματα μετατρέπονται σε άμορφες μάζες και συντρίμμια στη Βηρητό. Αυτή η κλιμάκωση των Ισραηλινών επιθέσεων συμπίπτει με διαρροές από το Ισραήλ ότι μια συμφωνία εκεχηρίας είναι πολύ κοντά. Διαρροές που θέλουν την κυβέρνηση Νετανιάχου να αναζητά ήδη τρόπους επικοινωνίας της συμφωνίας, ώστε να μην ερμηνευθεί ως υποχώρηση σε έναν πόλεμο που μένεται εδώ και ένα χρόνο. Οι κάτοικοι της Βηρητού πάντως επιδεικνύουν αποθέματα αντοχής σε αυτόν τον αιματηρό πόλεμο. لبنان نحن تعودنا كثير انه نتحمل وهيدي حرب بالنهايه بدنا نتحمل للاخر. انا بالنسبه لي تلميذ تربيه بدنيه وتعلمت كثير بالرياضه مثل ما نحن متعلمين هون بالبلد انه دائما بدنا نتحمل للاخر. ولبنان من جدودنا وجدود جدودنا. Και στο Τελ Αβίβ όμως βρέχει ρουκέτες. Τουλάχιστον 2 24ώρες οι σιρήνες ηχούν στις περισσότερες περιοχές της χώρας. Πολυκατοικία στην Αχαρίγια δέχεται πλήγμα από ρουκέτα. Δεν υπάρχουν σοβαροί τραυματισμοί από αυτήν την επίθεση. Σε πολλές περιοχές όμως του Ισραήλ έχουν υπάρξει περιστατικά με μεγάλες ζημιές, ενώ πάνω από 300 ρουκέτες έχουν εξαπολυθεί από τη Χεσμπολά. Στη Χάιφα, στο βορρά, αλλά και στο κεντρικό Ισραήλ. Οροφές σπιτιών έχουν υποστεί ζημιές, σπίτια και αυτοκίνητα έχουν καταστραφεί από τα θράψματα. Οι Ισραηλινές αρχές αναφέρουν τουλάχιστον 6 τραυματίες, ο ένας σε σοβαρή κατάσταση. Και αυτή η κλιμάκωση των επιθέσεων της Χεσμπολά έρχεται την ώρα που ο ειδικός απεσταλμένος της Ουάσιγκτον έχει επαφές σε Λίβανο και Τελ Αβίβ για επίτευξη μιας εκεχηρίας. Ανάλογες προσπάθειες κάνει και η Ευρωπαϊκή Ένωση στη Βηρητό. Ο Μπέντζαμιν Νετανιάχου φέρεται να έχει συμφωνήσει επί της αρχής με τη Βηρητό και τη Χεσμπολά σε μια εκεχηρία. Ένα deal όμως που δεν έχει κλείσει ακόμα. Σύμφωνα με τις διαρροές, οι δύο πλευρές θα ανακοινώσουν εκεχηρία, οι δυνάμεις της Χεσμπολά θα αποσυρθούν από το νότιο Λίβανο και το Ισραήλ θα σταματήσει την εισβολή, ώστε να ξεκινήσουν διαπραγματεύσεις για ανταλλαγές εδαφών.
Ο χρόνος πιέζει για μια εκεχηρία, καθώς ο επόμενος ένικος του Λευκού Οίκου δεν θέλει να παραλάβει πόλεμο στη Μέση Ανατολή. Ακόμα περισσότερο, ο χρόνος πιέζει τους Παλαιστίνιους της Γάζας. Με την αιματοχυσία να συνεχίζεται καθημερινά, ο χειμώνας έχει επίσης αρχίσει να δείχνει τα δόντια του. Εχθρός πλέον δεν είναι μόνο οι Ισραηλινές βόμβες, αλλά και το κρύο και η βροχή. 8 πρόσφυγες, μεταξύ των οποίων 6 παιδιά, έχασαν τη ζωή τους σε ναυάγιο που σημειώθηκε σήμερα βόρεια της Σάμου. Η Έλσα Τούσα από την αίθουσα σύνταξης θα μας δώσει το ρεπορτάζ. Άλλη μια τραγωδία με θύματα μετανάστες στο Αιγαίο, Αθηνά. 8 νεκροί, ανάμεσά τους 6 παιδιά, ανασύρθηκαν από το λιμενικό σώμα που η βάρκα που επέβαιναν αναποδογύρισε, με αποτέλεσμα να χαθούν αυτές οι 8 ζωές ανοιχτά της Σάμου. Μέχρι στιγμής έχουν εντοπιστεί 36 άτομα από τις δυνάμεις της Ελλάς, ενώ το λιμενικό σώμα έχει απεγκλωβίσει 3 άτομα που βρίσκονταν σε βραχώδη ακτή. Βέβαια, να πούμε πως δεν έχει γίνει γνωστός ακόμα ο αριθμός των ατόμων που επέβαιναν στην βάρκα και γι' αυτό η επιχείρηση ακόμα και αυτή την ώρα συνεχίζεται. Να πούμε όμως τέλος πως οι ρηπές των ανέμων ξεπερνούν τα 5 με 6 μποφόρ, με αποτέλεσμα να δυσκολεύει αρκετά τις προσπάθειες εντοπισμού και διάσωσης, Αθηνά. Να σε ευχαριστήσω πολύ, Έλσα Τούσα. Έφυγαν σήμερα από τη ζωή 2 πρόσωπα που άφησαν το δικό τους αποτύπωμα στον χώρο των μίντια. Ο Αντώνης Λιμπέρης, εκδότης σειράς περιοδικών, αθλητικών, τηλεοπτικών και lifestyle εντύπων, πέθανε σε ηλικία 71 ετών μετά από μάχη με τον καρκίνο. Τον αποχαιρέτησε με μια συγκινητική ανάρτηση η σύζυγός του, Έλενα Μακρύ, ενώ στην εκδοτική διαδρομή και τον χαρακτήρα του αναφέρθηκαν οι στενοί συνεργάτες του. Από τη ζωή έφυγε σήμερα και η Βέφα Αλεξιάδου, πρόσωπο που έβαλε στην τηλεόραση τη μαγειρική ως αναπόσπαστο τμήμα των πρωινών τηλεοπτικών εκπομπών. Την κατέβαλαν τα προβλήματα υγείας που αντιμετώπιζε, αλλά και ο πρόωρος θάνατος των 2 θυγατέρων της πριν από 10 χρόνια. Σφοδρή κακοκαιρία πλήττει το Ηνωμένο Βασίλειο τώρα, με την καταιγίδα Μπέρτ να έχει φέρει πυκνό χιόνι στα βόρεια και έντονες βροχοπτώσεις στα νότια της Μεγάλης Βρετανίας. Αντίστοιχα καιρικά φαινόμενα και στην Καλιφόρνια, με ατμοσφαιρικό χήμαρο να προκαλεί πλημμύρες στα παιδινά και χιονοπτώσεις στα ορεινά της Αμερικανικής πολιτείας. Κύμα ψύχους σκεπάζει με χιόνι και την Ανατολική Κίνα, με τους μετεωρολόγους να αναμένουν επιδείνωση το επόμενο τριήμερο. Δρόμοι βυθίζονται κάτω από τα νερά ποταμών σε αρκετές περιοχές Αγγλίας και Ουαλίας. Τις βροχοπτώσεις που έφερε μαζί της η καταιγίδα Μπέρτ, με τουλάχιστον 7 ανθρώπους να έχουν χάσει τη ζωή τους από τα ακραία καιρικά φαινόμενα και τους ισχυρούς ανέμους που τις συνοδεύουν. Στο Νορθάμπτον, οι βάρκες φαίνονται να είναι παρκαρισμένες στην άκρη του δρόμου. Η στάθμη του ποταμού να έχει ανέβει πάνω από μισό μέτρο. Στην Ουαλία, στο Πόντεμπεϊ, ο ποταμός Στάτ έχει μπει στα σπίτια και οι κάτοικοι αναγκάζονται να εγκαταλείψουν προσωρινά τις εστίες τους. Ενώ στο Λίντε, η πρωινή προπόνηση ποδοσφαίρου μετατράπηκε σε προπόνηση κολύμβησης, καθώς τα νερά ξεπέρασαν το 1 μέτρο μέσα στο γήπεδο της τοπικής ομάδας. Αντίστοιχες εικόνες με πλημμυρισμένους δρόμους και από τη Βόρεια Ιρλανδία. Ενώ στο σταθμό τρένο Πάντιγκτον του Λονδίνου υπήρξαν μεγάλες καθυστερήσεις και ακυρώσεις σειρμών προς τους βόρειους προορισμούς. Εκεί στο βορρά, όπου σε περιοχές γύρω από το Καρλάιλι, το Νιουκάσλ και μέχρι τη Σκωτία, στο Εδιμβούργο, οι δρόμοι είναι αδιάβατοι λόγω των πυκνών χιονοπτώσεων. Με τα αεροπλάνα να παραμένουν για ώρες καθυλωμένα στα διεθνή αεροδρόμια της Βόρειας Αγγλίας και της Σκωτίας. Έντονα πλημμυρικά φαινόμενα στις παιδινές περιοχές της Καλιφόρνιας προκαλεί το πέρασμα ατμοσφαιρικού χυμάρου που διέρχεται πάνω από την Αμερικανική πολιτεία. Αρκετές περιοχές, κυρίως γύρω από το Σακραμέντο, έχουν βυθιστεί κάτω από το νερό, με τους κατοίκους να χρησιμοποιούν κανό για τις μετακινήσεις τους. 3 συνεχόμενες μέρες καταρακτώδους βροχής ήταν αρκετές για να πλημμυρίσουν ολόκληρες κομιτείες και να αποκοπεί η συγκοινωνία τους με τις μεγάλες πόλεις. Υπολογίζεται πως σε κάποιες περιοχές η βροχόπτωση ξεπέρασε μέσα σε μία μέρα τα 280 χιλιοστά. Και ενώ τα παιδινά της Καλιφόρνιας βουλιάζουν κάτω από το νερό, τα ορεινά της έχουν σκεπαστεί με ένα λευκό πέπλο, με τη μετεωρολογική υπηρεσία να κάνει λόγο για πάνω από 1 μέτρο χιονιού στη Σιέρα Νεβάδα. Το ψυχρό κύμα κακοκαιρίας που έχει χτυπήσει στη Βόρεια Κίνα φτάνει και στην Ανατολική. Ήδη στην αυτόνομη περιοχή της εσωτερικής Μογγολίας, στην επαρχία Χεμπέι, το Πεκίνο, η Τιαντζίν στα βόρεια και η επαρχία Σαντόγκ στα ανατολικά είναι μεταξύ εκείνων που γνώρισαν την πτώση της θερμοκρασίας, με τα βουνά πάνω από την πόλη της Ταϊνάν, αλλά και την ίδια την πόλη να καλύπτονται από χιόνι.
Ένα πυκνό πέπλο χιονιού έχει σκεπάσει επίσης στην περιοχή Τσογκλή, δημοφιλή προορισμό για σκι και στην διοργανωτή των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων του 2022. Σύμφωνα με το Εθνικό Μετεωρολογικό Κέντρο της Κίνας, το κύμα ψύχους αναμένεται να φέρει περισσότερες χιονοπτώσεις ή ακόμα και χιονοθύελλες στις βόρειες επαρχίες της Κίνας τις επόμενες ημέρες. Και αφού είδαμε τον καιρό στον κόσμο, πάμε να δούμε την πρόγνωση του καιρού από τη μετεωρολόγο μας Ελίνα Καρέτσου. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Την Τρίτη, σε όλη τη χώρα, ο καιρός θα είναι γενικά έθριος, με την ηλιοφάνεια να επικρατεί και λίγες νεφώσεις κατά τόπους. Οι άνεμοι θα είναι μέτριας έντασης και τοπικά πιο ισχυροί στο Αιγαίο και η θερμοκρασία θα σημειώσει άνοδο. Πιο αναλυτικά, στις περισσότερες περιοχές θα επικρατήσουν καλές καιρικές συνθήκες με αρκετή ηλιοφάνεια και μόνο λίγες νεφώσεις που κατά τόπους και κατά διαστήματα θα είναι πιο αυξημένες. Νωρίς το πρωί και αργά το βράδυ η ορατότητα θα είναι τοπικά περιορισμένη στο Ιόνιο και τα Ηπειρωτικά και θα σχηματιστούν κατά τόπους ομίχλες. Οι άνεμοι θα πνέουν στο Ιόνιο από βορειοδυτικές διευθύνσεις 3 με 4 και τοπικά 5 μποφόρ και στο Αιγαίο κυρίως από βόρειες διευθύνσεις 3 με 5 μποφόρ και στα νότια τμήματα έως 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή άνοδο στις περισσότερες περιοχές. Συγκεκριμένα θα φτάσει στα βόρεια και τα κεντρικά τους 12 με 15 βαθμούς, στα υπόλοιπα Ηπειρωτικά και το Αιγαίο τους 16 με 17 βαθμούς και τοπικά θα αγγίξει και τους 18 βαθμούς Κελσίου. Το πρωί στα βόρεια Ηπειρωτικά θα σημειωθεί παγετός, δηλαδή αρνητικές θερμοκρασίες. Στην Αττική αναμένεται γενικά ηλιοφάνεια με λίγες αραιές νεφώσεις κατά τόπους και κατά διαστήματα πιο πυκνές. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 5 έως 16 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι θα πνέουν αρχικά από βόρειες βορειοανατολικές διευθύνσεις και από το μεσημέρι μεταβλητή 2 με 4 μποφόρ. Στη Θεσσαλονίκη αναμένονται αρκετά διαστήματα ηλιοφάνειας με λίγες νεφώσεις κατά περιόδους πιο αυξημένες. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 3 έως 14 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι στον Θερμαϊκό θα πνέουν από μεταβλητές διευθύνσεις, ασθενείς 2 με 3 μποφόρ. Πάμε τώρα να δούμε τον αυριανό καιρό σε κάποιες μεγάλες πόλεις της Ελλάδας. Ήταν η πρόγνωση του καιρού για αύριο Τρίτη. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ. Εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Άτικα. Ακολουθεί αθλητική σας ενημέρωση και αμέσως μετά η εκπομπή Γεγονότα 2.0. Από όλους εμάς, δημοσιογράφους και τεχνικούς, ευχές για ένα όμορφο βράδυ.